Παρακάτω στο βιβλίο μας πληροφορούμαστε για την καταγωγή του ελληνικού αλφαβήτου. Πάμε να δούμε τι αναφέρεται ακριβώς. Η καταγωγή του ελληνικού αλφαβήτου. Οι Φοίνικες και οι Έλληνες. Το φοινικικό αλφάβητο εισάγεται στην Ελλάδα κατά την περίοδο ακμής των σχέσεων Φοινίκων και Ελλήνων, δηλαδή μεταξύ 12ου και 9ου αιώνα π.Χ. Ήταν ένα συμφωνογραφικό συλλαβιγραφικό αλφάβητο το οποίο περιέλαμβανε 21 συλλαβογράμματα, καθένα από τα οποία αντιστοιχούσε και σε κάποιες συλλαβές. Παραδείγματος χάρη, το γράμμα ταφ ισούταν με το ταφ, τα, τε, το, τι. Τα γράμματα ξι, φι, χι, ψι, ωμέγα έλειπαν, ενώ υπήρχαν επιπλέον δοδίγαμμα και το κόπα. Παράδειγμα, η λέξη μαθητής, εάν υπήρχε στο φοινικικό σύστημα, θα γραφόταν μουθτς. Θα μπορούσε δηλαδή κάποιος που δεν καταλαβαίνει καλά τα συμφραζόμενα να διαβάσει μαθητές ή μαθητάς, αιτητική πληθυντικού δηλαδή, ή μαθητός, αυτός που μπορεί να μαθευτεί. Οι Έλληνες έκριναν ότι το αλφάβητο αυτό θα προκαλούσε δυσκολίες. Το προσάρμοσαν λοιπόν στις δικές τους φωνητικές ανάγκες και το συμπλήρωσαν μετατρέποντάς το σε φωνολογικό. Δηλαδή, κάθε γράμμα αντιστοιχούσε πλέον σε ένα φθόγκο, φωνήεν ή σύμφωνο, οπότε επιτυγχανόταν ακρίβεια και ευκολία στην εκμάθηση. Το νέο αλφάβητο ονομάστηκε ελληνικό. Τα πρώτα σωζόμενα γραπτά μνημεία της ελληνικής γλώσσας στο ελληνικό αλφάβητο είναι η επιγραφή του ποτηρίου του Νέστορος, που χρονολογείται πιθανόν από το 740 έως το 720 π.Χ. και τη συνοχώηση του διπύλου που χρονολογείται από το 735 έως το 725 π.Χ. Την ενοχώη του διπύλου μάλιστα τη βλέπουμε και στην εικόνα δίπλα από το κείμενο που μόλις διαβάσαμε. Πρόκειται για μια ενοχώη διακοσμημένη με γεωμετρικά θέματα που βρέθηκε το 1871 στο δίπυλο του κεραμικού στην Αθήνα. Χρονολογείται στο 3ο του 8ου αιώνα π.Χ. Η επιγραφή που φέρει αποτελεί το αρχαιότερο έως τώρα γνωστό δείγμα αλφαβητικής γραφής στον ελληνικό κόσμο. Δόθηκε ως έπαθλο ορχιστικού αγώνα, δηλαδή αγώνα χορού, όπως μαρτυρεί η επιγραφή που φέρει. Όποιος τώρα από όλους τους χορευτές χορεύει πιο ανάλαφρα, αυτός ας το πάρει. Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο Αθήνας.